Σήκω ρε. Θες μου, Σταματάμε εδώ. Το κόβεις αυτό. Ήρθε η ώρα για να γυμναστική. Σε λίγο τώρα πάμε στο ρηστόρα. Καλησπέρα. Καταρχάς και εξ αρχής, θέλω να ρίξω μια κατηγορία στον Γιώργο τον Ιακώπουλο, γιατί μου είπε να έρθουμε να βγάλουμε ένα βίντεο και ήρθα εδώ και μου είχε ντυθεί γαμπρός και εγώ ήρθα με τη φόρμα. Αυτού σου Γιώργο Ιακώπουλο για αυτό το πράγμα. Περνάμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας. Ο Γάτσος ήθελε να πει να ρηπηχτεί και καλά. Θέλω να σου πάρω μια αποκλειστική συνέντευξη για φέτος. Είναι σοβαρή, ναι. Τα παιδιά περιμέναν ένα βίντεο για τη συνεργασία μας, γιατί έκανα και με το Μάκη και μόνος μου. Συνεργασία. Ναι, τη συνεργασία μας. Όχι συνεργασία, έκανες και με το Μάκη και μόνος. Όχι, μόνος μου έκανα βίντεο. Αλλά δεν έκανα με σένα. Ωραία. Έπρεπε να γίνει. Έπρεπε να γίνει και με τον Άγγελο, συγγνώμη έτσι παιδιά. Πάμε λίγο να σου κάνουμε κάποιες ερωτήσεις για φέτος. Καταρχήν, σε γνωρίσαμε. Πρώτα απ' όλα, Γιώργο, να σου πω καταρχήν και καταρχάς ότι η εκπομπή σου είναι αγαπημένη. Την παρακολουθείς, έτσι. Βλέπω μέχρι και τις 30-25 επαναλήψεις που βάζει κάθε 5 λεπτά. Μεγάλος φαν της εκπομπής ο Άγγελος. Άγγελος, επώνυμο όνομα. Γάτσος. Ο Γάτσος λοιπόν για τους φίλους. Ξεκίνησε στην κατασκήνωση από πολύ μικρός, όπως όλοι μας. Κατασκηνωτής, τιτάνας, τρίτονας, αργοναύτης, κένταυρος. Τι λέει ρε παιδιά αυτός, εγώ δεν πήγα ποτέ τρίτονας, αργοναύτης κένταυρος. Αργοναύτης κένταυρος, το παρακάτω. 5 χρονάκια. Παρενθεσούλα. Και μετά έγινε ομαδάρχης, παιδί αυτό. Και μάλιστα την τρίτη περίοδο μας πέρασε έγινε και ανιματέρ, έτσι Άγγελε. Έτσι. Έκπληξη λοιπόν φέτος πρώτη περίοδο που θα λείπει ο Μάκης. Περίμενε. Που θα λείπει ο Μάκης. Που θα λείπει ο Μάκης. Στη θέση του θα είναι ο Άγγελος Γάτσος. Ευχαριστώ πολύ. Παιδιά, μπορεί να μην γεμίζει το κενό της καρέκλας του Μάκη, αλλά σας διαβεβαιώνω ότι θα κάνω και Ο Μάκης έχει δυνατήσει. Και πάλι. Προλαβαίνω. Και πάλι. Λοιπόν, αλλά σας διαβεβαιώνω ότι θα κάνω το καλύτερο δυνατό και πιστεύω πως η συνεργασία μας, φίλε Γιώργο, θα είναι καταστροφική. και εγώ αυτό πιστεύω. Λοιπόν, έχουμε ένα μήνυμα για την Διοτάρισα Φωτεινή των Σιρήνων. Η κατασκηνώτρια λέει Μαρία Ντολόρες από τις Σιρήνες 3. Η μαμά της έστειλε μήνυμα ότι δεν μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ, να θέλει την Διοτάρισα Φωτεινή να την ανουρίζει. Φωτεινή, κοίταξε το αυτό. Πάρε στην εκπομπή, έχουμε τηλέφωνα της μαμάς να σου δώσουμε. Να πεταχτείς είναι. Ζάκι ήρθω. Να πας να κοιμήσεις το παιδί το βράδυ. Έτσι. Ψυχικά τραύματα που δημιούργησε. Ψυχικά τραύματα το παιδί, εντάξει, αφού αγαπιέται η κυρία Φωτεινή στις Σιρήνες. Λοιπόν, επίσης είχαμε ένα μήνυμα. Τι λέει εδώ, ότι θα. Τι λέει. Τι. Εγώ δεν μπορώ να διαβάζω ψέματα. Ήρθε ένα μήνυμα, παιδιά, ότι θα κλείσει η κατασκήνωση. Έλα ρε Γιώργη, τώρα εντάξει μην κάνεις έτσι, πες τίποτα ρε. Τίποτα! Να κλείσει η κατασκήνωση να βάζετε στο βαρύ το Μια χαρά παιδιά θα είναι, συγγνώμη. Βέβαια, poor thing. Εξημένομαι κι εγώ, συγγνώμη. Ταπ. Δεν θα κλείσει η κατασκήνωση, παιδιά, θα είμαστε εκεί όπως κάθε χρόνο. Για πολλά χρόνια. Μέχρι να γίνω αρχηγός, παιδιά, μετά. Θα κλείσει δηλαδή όπου να είναι. Όχι όπου να είναι. Θυμάμαι, έμαθα μάλλον στην τρίτη περίοδο που είχα κάνει έρευνα που ήσουν ανιματέρ και τα πήγες σιγά. Ανιματέρας Και μπαίνεις και στον κλάδο τώρα σαν ανιματέρα. Ανιματέρας διασκέδασης ήμουνα. Και πρώτη μέρα γνωριμίας με βροχή, αυτό θα έχω να το λέω. Έβγαλε ένα καινούργιο τραγούδι. Κόφτω αυτό δεν μ' άρεσε. Κόφτω. Έχουμε ένα καινούργιο τραγούδι όπου μας το
Μαθαίστηκε από τον Άγγελο. Για το εξωτερικό. Μαθαίστηκε από τον Άγγελο εισαγωγή από εξωτερικό το τραγούδι το οποίο έκανε διάσημο το τρελό αγόρι από εδώ στην τρίτη περίοδο. Από το Παλάουι. Πώς είπαμε το λέει το τραγούδι? Δεν υπάρχουνε μπανάνες κι ψηλά κι ψηλά. Δεν υπάρχουνε μπανάνες κι ψηλά κι ψηλά. Μόνο ήλιος στο φεγγάρι και μια πράσινη στία. Μα δεν υπάρχουνε μπανάνες κι ψηλά κι ψηλά. Δεν υπάρχουνε κι ψηλά κι ψηλά. Δεν υπάρχουνε κι ψηλά κι ψηλά. Μόνο το και μα δεν υπάρχουνε κι ψηλά κι ψηλά. Έτσι Γιώργο φίλε μου. Μπράβο, πολύ ωραίο. Αυτή ήταν η short έκδοση παιδιά. Και έχω να πω άλλο ένα που άρεσε πολύ στα παιδιά παλιά. Καλό! Και ένα τελευταίο. Για πάμε. Ροβόλατα, ροβόλατα, τα γίγια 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 τα πρόβατα. Ροβόλατα, ροβόλατα, τα γίγια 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 τα πρόβατα. Τσοπάνος, τσοπάνος, τα γίγια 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 τα πρόβατα. Φίλε, πάντως να σου πω ότι μόλις έκανα έτσι, όλοι τραγουδάνε. Μπράβο, Άγγελε. Μπράβο, Όσοι Άγγελε. είσαι ένα που ανέβηκες να πεις μισό Ταλέντο. μισό τραγούδι πήγε να πει και το γιουχάραν όλοι. Παιδιά. Ψάματα. Πάμε να φάει τη θέση κάτι δεν Πήγε Πάμε να παίξει το κάτω. κάψιμο. Έχω κι εγώ ένα. Πήγε να παίξει το κάψιμο στο σενάριο αυτό εδώ για καλά το καλοκαίρι και δεν μπορούσε να πει κουβέντα. Έτσι. Γατάκι. Έχω κι εγώ να σας παίξω ένα τραγούδι. Ένα τραγούδι όπου θα αγαπήσετε από το GC Channel. Θα γράψω GC. πολλά σαν αυτό. GC GC. Channel. Θα σου πω άλλη ώρα. Θα σας το παίξω στην κιθάρα. Το συγκεκριμένο τραγούδι από το δίσκο λέγεται τα 3 Drang. Τα 3 Drang. Όχι γκράνι. Και Grand ή Drang. Grand. Τα 3 Grand θα τα δείτε μόλις τώρα. Και δεν Ένα φαίνεσαι φιλό. φίλε. Ούτε εκεί φαίνεσαι. Καλά το πας. Ένα γκράνι πρέπει να κάνεις σε κάθε Κάνω μέρα. πολλά, θα τα κόψουμε Άκης. Μήπως μπορείς να κόψουμε. Πρέπει να είναι μεγαλύτερη η απόσταση τότε. Θα ξανακόψετε. Και τώρα. Τώρα τι κάνει. Δεν ξέρω. Κάτσε, να πούμε τίποτα άλλο. Και αυτό γκράνι μόνο. Κάτσε κάτω να πούμε κανένα διασκήνωση, κανένα future βραδιά που έχουμε σκεφτεί. Πες. Λοιπόν, παιδιά, φέτος στην κατασκήνωση θα υπάρχουν πολλές καινούριες, παλιές, νέες και παραδοσιακές βραδιές. Όλα μαζί. Έλα με Σε προσέχω, πάμε. Εδώ μιλάω στα παιδιά, στο λαό μας. Μίλα. Σε αυτούς που μας ταΐζουνε. Προλετάριε, κάτι προλετάριε, καπιταλιστή. Πάμε. Όχι, Δεν θες να πεις κάτι άλλο στα παιδιά. Παιδιά, οι βραδιές φέτος θα είναι... Πιο δυνατά μιλά να ακούγεσαι. Παιδιά! Τι να Δυνατά. μου πεις που ακούει ο γείτονας. Όχι, λίγο πιο δυνατά, ελάχιστα. Αλλά πάμε λίγο. Παιδιά, οι φετινές βραδιές θα είναι γεμάτες κέφι, χορό, τραγούδι Και έχω χάσει το φως, πως μου λείπεις. και πολύ γέλιο. Χείμενη άδεια μου λείπεις. Πάμε, σε ακούμε. Και πολύ γέλιο λέω. Αρκετό. Να μην καλή νυχτή σου. Σωστός. Λευτέρη, μοίρασε. Σε αυτό το σημείο, ποιο λες από τα δύο, για καλή νύχτα. Να με μένα αυτό ήταν. Ναι. Να είμαστε και δύο σοβαροί. Και εδώ μου εμένα. Θα πεις πρώτος εσύ, είσαι εμπερασμένος. Εσύ καλή νυχτή στον κόσμο. Α, στο τέλος και εγώ στην αρχή. Ωραία. Από εμάς, όχι, Άγγελος Γκάτσος, Ελλάδα, Αχαΐα Πάτρα, σπίτι Λιακό. Σας καλή νυχτή. Τη δικιά μου καλή νύχτα λοιπόν με ένα ξεχωριστό τρόπο. Καλή νύχτα. Γιατί είπαμε καλή νύχτα ρε μαλάκα, για πρέπει να πούμε. Εντάξει, νύχτα. Τι θα γυρίσουμε τώρα.